Ακριβώς. Ο αλγόριθμος για τους κεντρικούς αυτοτελείς πόρους. Πώς βγαίνουν αυτά που παίρνουμε εδώ. Δεν λαμβάνεται υπόψη στην αιωνία του, δεν έγινε έργο τα προηγούμενα χρόνια. Εγώ θα το πω στο περιφερειάρχη. Δεν με ενδιαφέρει εμένα. Με τη λογική αυτή, γιατί δίνει ιδιαίτερη βαρύτητα στην περιφέρεια που την αξίζει, έτσι, Τραπετσόνα, Κερατσίνη. Και η περιφέρεια θέλει δουλειά, αντιπλημμυρικά κτλ. Πολλή δουλειά. Αλλά έτσι την κάνατε εσείς στην περιφέρεια, κύριοι, του κεντρικού κράτους γενικώς. Δεν την κάναμε εμείς. Την κάνατε εσείς σκουπιδότοπο. Και τώρα τι λέτε, η Ιωνία έχει μείνει πίσω σχέση με τους άλλους δήμους. Για ποιο λόγο εγώ θα πληρώσω την αβελτηρία της κυρίας στο Μαΐδο 4 χρόνια. Σε τι επίπεδο είναι ο Δήμος αυτό, σε τι είναι η γειτονική εκεί. Θέλω λεφτά παραπάνω. Θα μου δημοκρατήσει το έργο και αν ήσουν σοβαρή περιφέρεια, δεν θα έλεγε, έλα μωρέ, εντάξει. Δεν βαριέσαι, τι δεν βαριέσαι. Δημοκρατημένο έργο και καθυστερεί 2 χρόνια και 2,5. Αν ήσουν σοβαροί αποκεντρωμένοι, όταν προσφύγαμε, δεν θα μας ακύρωνες 2-3 φορές σιωπηρά. Δεν συνεδρίασε, λέει. 2 φορές δεν συνεδρίασε. Γιατί δεν συνεδριάζει αποκεντρωμένοι. Άκουσα τον Γρηγόρη Ζαφυρόπουλο προχθές και έλεγε δεν είμαστε οι χωροφύλακες, όχι. Και βέβαια είσαι χωροφύλακας. Και βέβαια πρέπει να είσαι. Γιατί ο χωροφύλακας δεν είναι μόνο χωροφύλακας, μεταφορικά είσαι αυτός που ελέγχει την πράξη. Τότε γιατί συστέλνουμε να την ελέγξει την νομιμότητα.